Καλημέρα σας από την Αμερική, από την Ομοσπονδία Συλλόγων Νήσου, Λέσβου, ΗΠΑ και Καναδά, στον επαιτειακό εορτασμό απελευθέρωσης Λέσβου. Σήμερα είναι Δευτέρα, 8 Δεκεμβρίου 2025. Αν θα είχαμε την, το χαιρετισμό από τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Μυθύμνης, δεν ξέρω αν μας ακούει, αν μπορούμε να έχουμε το χαιρετισμό. Αλλιώτικα περνάμε στο χαιρετισμό από το μικρό Μιχαλάκι. Λοιπόν, νομίζω ότι ο μικρός Μιχαλάκης θα πάρει τώρα το βήμα. Και έρχεται ο μικρός Μιχαλάκης να μας τα πει. Γιώργο, δεν ακούγεται ο ήχος από το Μιχαλάκι. Ο εθνικός ύμνος δεν ακούγεται. Δεν ξέρω αν ακούστηκε ο ήχος, θα τον ξαναβάλουμε. Πάντως ο Μιχαλάκης κοντεύει να πάει στρατό τώρα. Η ηχογράφηση είναι ο λίγον τη παλαιά. Λοιπόν, θα μπορούσα, ωραία, έχουμε το Σεβασμιότατο με τη Θύμνη, αν μπορούσαμε να είχαμε το χαιρετισμό του. Σε γνωρίσα από την κόψη του σπαθιού τη τρομερή. Σε γνωρίσα από την όψη που με πια μετράει τη γη. Αχ, τα κόκαλα καλμένη των Ελλήνων τα ιερά και σαν πρώτα. Γιατί δεν υπάρχει. Μισό λεπτό τώρα μόλις. Οκ. Γιώργο. Ναι. Είμαστε έτοιμοι. Νομίζω ότι μπορούμε να ακούσουμε το Σεβασμιότατο. Σεβασμιότατε αρχή. Μιλήστε. Μιλήστε εσείς. Σεβασμιότατε, σας ακούμε. Χαίρομαι πάρα πολύ που έστω και διαδικτυακά συναντιόμαστε από το καθόλου βέβαια αυτό κάτι είναι. Σήμερα γιορτάσαμε από χθες το βράδυ βεβαίως τη μάχη του Κλαπάντου του 1912. Και εχθές στους Δήμους έκανε μία συγκέντρωση να καθιερωθεί ως αργία για όλο το νησί η μάχη του Κλαπάντου, διότι με αυτή την ημερομηνία, σαν σήμερα, απελευθερώθηκε ολόκληρο το νησί μας και όχι μόνο η Καλονία. Και μια κεντρική οδός της Καλονής θα ονομαστεί Κωνσταντίνος Μελάς. Γιατί αυτός θεωρείται ο ελευθερωτής ολοκλήρου της νήσης μας. Χρόνια πολλά, να βρισκόμαστε κάθε χρόνο μαζί, εύχομαι, και ο Θεός δεν είναι μαζί μας. Αλλά να σας δούμε και από κοντά κάποτε, όχι μόνο διαδικτυακά.
Ευχαριστούμε, Σεβασμιότατε, πάρα την ευχή σας. Ο κύριος Νικοδήμου δεν νομίζω να είναι παρόν σήμερα, οπότε, αν κατάλαβα καλά, έχει αναθέσει το καθήκον του χαιρετισμού στο Μιχάλη Χριστοδούλου. Οπότε, Μιχάλη, δικό σου για το χαιρετισμό. Χαιρετίζουμε όλους σας και σας ευχαριστούμε για την παρουσία σας. Το 1912 είναι μια πολύ λαμπρή ιστορία για όλους εμάς που καταγόμαστε από τη Λίμνο, τη Μυτιλήνη, τη Χίο, τη Σάμο, τη Θεσσαλονίκη μας, τη Μακεδονία μας, γιατί αυτός ο χρόνος μας έδωσε την ελευθεριά μας και επειδή το 1912 λάμπει, γιατί υπήρχε η ομόνοια στο έθνος μας. Ο Πρωθυπουργός, η κυβέρνηση, οι εργάτες, οι μορφωμένοι, οι φοιτητές, όλοι ήταν ενωμένοι. Η ένωση είναι η δύναμη. Επίσης, θα θέλω να πω και μια κουβέντα στην παρένθεση για το 1821. Εμείς, με κάποιο τρόπο σήμερα, είχαμε μια μυρωδιά, ένα πραγματάκι από το 1921 που δεν ήμασταν καλά οργανωμένοι, αλλά βάλαμε τα δυνατά μας και ξεπεράσαμε τα εμπόδια. Τώρα θα ήθελα να μας μιλήσει ο πρόεδρος του Συλλόγου Μετελληναίων Αμερικής, ο κύριος Κώστας Γαλίτος. Γεια σας. Σας χαιρετώ όλους από Νέα Υόρκη. Σεβασμιότατη Μητροπολίτα Μυθύμνης, αξιότιμοι προσκεκλημένοι, αγαπητοί συμπατριώτες και φίλοι. Με ιδιαίτερη τιμή και βαθιά συγκίνηση σας χαιρετώ από την Αμερική ως πρόεδρος του Συλλόγου Μετελληναίων Αμερικής στον εορτασμό της απελευθέρωσης της Λέσβου. Η 8η Δεκεμβρίου του 1912 είναι μια ημέρα που φωτίζει την ιστορία του νησιού μας. Είναι η μέρα μνήμης, υπερηφάνειας και ευγνωμοσύνης προς εκείνους που αγωνίστηκαν με πίστη και αυτοθυσία για την ελευθερία της Λέσβου και τη δικαίωση των εθνικών μας πόθων. Για όλους εμάς, τους Λέσβιους της Διασποράς, η σημερινή επέτειος έχει ξεχωριστή σημασία. Μπορεί να ζούμε μακριά από την πατρίδα, όμως η Λέσβος ζει μέσα μας. Μέσα από τους συλλόγους μας διατηρούμε ζωντανή την ιστορία, τον πολιτισμό και τις αξίες μας και τις μεταδίδουμε στις νέες γενιές. Θέλω να συγχαρώ θερμά την Ομοσπονδία της Νήσου, την Ομοσπονδία Συλλόγου Νήσου Λέσβου, Ηνωμένες Πολιτειών και Καναδά, για τη σημαντική αυτή πρωτοβουλία και να ευχαριστήσω όλους όσοι συμβάλλουν στην πραγματοποίησή της. Εύχομαι η σημερινή ημέρα να αποτελεί πηγή ενότητας, δύναμης και ελπίδας για όλους τους Λέσβους όπου γης. Χρόνια πολλά στη Λέσβο, χρόνια πολλά σε όλους τους Έλληνες, ζήτω η Ελλάδα. Και εννοείται ότι είναι και τα νησιά τα υπόλοιπα, Χίος, Λίμνος. Ευχαριστώ. Γιώργο, τώρα θα είναι καλά να πάμε στον αριθμό 5, που είναι ο πρόλογος από τον κύριο Ιωάννη Κράλη. Ωραία. Βεβαίως. Κύριος Κράλης, αν μας ακούει. Ναι, κύριε Κράλη, μιλήστε. Έχετε το λόγο. Ωραία. Ευχαριστούμε. Χρόνια πολλά για την ημέρα. Να ευχαριστήσουμε όλους τους συμμετέχοντες στην επαιτειακή αυτή εκδήλωση τιμής και μνήμης για την 8η Δεκεμβρίου. Τους απανταχούς συλλόγους της νήσου Λέσβου, Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής και Καναδά. Φέτος όλους ιδιαίτερα η Ιερά μας Μητρόπολη έχει και τη τιμητική της, διότι κεντρικός ομιλητής της εκδήλωσης είναι ένας κληρικός μας, ο αρχαιολογικός επίτροπος Μυθύμνης, ο πατήρ Παναγιώτης Καταξινός, ο οποίος υπηρετεί στην Παναγία της Πέτρας. Λοιπόν, η νήσο μας έχει ένα εξαιρετικό προνόμιο. Εκτός από Αγιοτόπος νήσος, είναι και Ιεροτόπος. Και η εκκλησία μας, η τοπική μας εκκλησία, έχει να επιδείξει δύο μεγάλες μορφές που έπαιξαν σημαντικό ρόλο για την πατρίδα μας. Ο πρώτος είναι ο Ευθύμιος, ο Ζήλων, ο Εκπαρακύλων,
Λέσβου, ο οποίος έχουμε και την πρωτομήτω έξω από το παλαιό υποτροφείο της Ιεράς Μονής Λιμώνων, τιμή Σένεκεν, και αυτός έδωσε πολλά για την πατρίδα και η Εκκλησία μας τον έχει ανακηρύξει εθνοϊερομάρτυρα. Ο δεύτερος είναι ο Γερμανός Καραβαγγέλης, εξτύψης ορμόμενος, Μητροπολίτης Καστορίας, προτεργάτης του Μακεδονικού Αγώνα. Και βεβαίως έχουμε και ένα μάρτυρα μοναχό, ο οποίος έπεσε κατά την 8η στις μάχες της 8ης Δεκεμβρίου, το μοναχό νεόφυτο εκ παρακύλων. Η Μητρόπολη μας πραγματικά έχει καύχημα για αυτούς όλους και ιδιαίτερα για την Ιερά Μονή Λιμώνος, η οποία συνέβαλε τα μέγιστα και συνετέλεσε στον αγώνα για τη λευτεριά μας ενάντια του Οθωμανικού ζυγού, ο οποίος για 400 χρόνια το νησί μας ολόκληρο το καταδυνάστευε και ήταν κάτω από τη δουλεία του Οθωμανικού ζυγού. Λοιπόν, η προσφορά αυτή, αν ανατρέξουμε σε κάποιο κείμενο που έγραψε ο προκάτοχος του Μητροπολίτη μας, Ιάκωβος Μαλιαρός, περιγράφεται με ένα πολύ ωραίο τρόπο σε ένα ευχαριστήριο έγγραφο που απέστειλε ο διοικητής του στρατού Αγματάκης Μανουσάκης Αλέξανδρος προς τον ηγούμενο της Ιεράς Μονής Λιμώνος και ευκράτει την ευγνωμοσύνη του διότι η Ιερά Μονή έπραξε αγωνιζομένη παρά το πλευμαχωμένων Ελλήνων. Η σημερινή ημέρα έχει αφορμή να ανταμώσουμε έστω και διαδικτυακά με όλους τους αδερφούς μας ομογενείς, να συσφίξουμε έτσι περισσότερο τους δεσμούς αγάπης, τιμής, σεβασμού προς τη γλυκιά πατρίδα μας και το ευλογημένο μας νησί. Αφού ευχηθούμε ευόδοση και καλή επιτυχία σε όλους εκείνους οι οποίοι συνέβαλαν στην οργάνωση αυτής της πολύ όμορφης επαιτειακής εκδήλωσης, να υποκληθούμε όλοι ευλαβικά σε όλους αυτούς τους αθάνατους ήρωες της πατρίδας μας, οι οποίοι έτεσαν υπέρ βωμών και αισιών και μας παρέδωσαν το νησί μας ελεύθερο. Αιωνία η μνήμη όλων των αθανάτων ελευθερωτών μας και όλων των ηρωικών πεσόντων για τη λεσβιακή ελευθερία. Ευχαριστούμε. Γιώργο, Ναι, και εμείς ευχαριστούμε. Ναι, ακούω. Δεν βλέπω να είναι κανείς από τους βουλευτές μας και δεν βλέπω να είναι ο Περιφερειάρχης. Επομένως, δεν είναι προεκλογική περίοδος γι' αυτό. Επομένως πηγαίνει στο φίλο μας τον κύριο Παντελή Μπουρνιά, η σειρά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αγαπητέ σεβασμιότατε Μητροπολίτη κύριε Χρυσόστομε, αγαπητέ κύριε Ασημέλη, αγαπητέ κύριε Χριστόδουλε, συγγνώμη, αγαπητέ πρόεδρε του Συλλόγου Μυτιληναίων Αμερικής, ήθελα να εκφράσω τα θερμά μου συγχαρητήρια προς την Ομοσπονδία Συλλόγου Νήσου Λέσβου, ΗΠΑ και Καναδά για τη διοργάνωση αυτής της ψηφιακής εκδήλωσης αφιερωμένη στον εορτασμό της μάχης Κλαπάδου, μία από τις λαμπρότερες στιγμές της λεσβιακής και εθνικής ιστορίας. Ιδιαίτερη συγκίνηση προκαλεί η τιμή προς τη λεσβιακή φάλαγγα, το εθελοντικό σώμα που δημιουργήθηκε και χρηματοδοτήθηκε από λέσβιους απόδημους, οι οποίοι εγκατέλειψαν την ασφαλή τους ζωή στο εξωτερικό και επέστρεψαν για να πολεμήσουν για την πατρίδα. Η συμβολή τους στη μάχη του Κλαπάδου υπήρξε καθοριστική, ενδυνάμωσε τις ελληνικές δυνάμεις και συνέλαβε ουσιαστικά στην απελευθέρωση της Λέσβου. Η ομογένεια τότε και τώρα αποδεικνύει με πράξεις την αγάπη και την αφοσίωσή της προς τον τόπο μας. Η σημερινή σας εκδήλωση αποτελεί συνέχεια αυτής της παράδοσης, της τιμής, της μνήμης και της προσφοράς. Ως θεματικός αντιπεριφερειάρχης,
με αρμοδιότητα τον απόδημο ελληνισμό, συγχαίρω από καρδιάς όλους όσους συνέβαλαν στην διοργάνωση και επιτυχία της εκδήλωσης και εύχομαι να συνεχίσετε με την ίδια δύναμη και έμπνευση την προβολή της ιστορίας και της προσφοράς της Λέσβου και των ανθρώπων της και όλου του Βορείου Αιγαίου. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε. Είστε πάντα παρόν και πάντα ομιλητικός, έτσι, και αυτό σας ξεχωρίζει. Από ό,τι θυμάμαι, ήσασταν παρόν σε όλες τις οργανώσεις που κάναμε. Κυρία Σιμέλη, θέλω να σας πω ότι για μένα είναι ιδιαίτερη τιμή που βρίσκομαι μαζί σας και πραγματικά είναι χαρά μου που βρίσκομαι σε τέτοιες εκδηλώσεις που δηλώνουν τον πατριωτισμό και την αγάπη προς την πατρίδα μας και πραγματικά όσο μπορώ θα στηρίζω τέτοιες προσπάθειες με όποιο τρόπο μπορώ. Ωραία. Νομίζω ότι μπορούμε να συνδεθούμε τώρα με τη Μητρόπολη, ο Δεσιμότατος Καταξινός, αν έχει την καλοσύνη. Γιώργο, συγγνώμη. Να βάλει τον ήχο όμως, γιατί δεν ξέρω, μπορούμε να ακούσουμε. Γιώργο, νομίζω ότι πρέπει να μας πει δύο λόγια και ο κύριος Ιωάννης Φράγκος από την Όλσα. Ωραία. Να βάλει ήχο μόνο. Κάντε βάλει ήχο. Είστε στη σίγαση. Να δω αν μπορώ να το κάνω εγώ από εδώ. Μισό λεπτό. Είστε σε σίγαση και πρέπει να το φτιάξουμε. Τώρα μ' ακούτε? Ναι, τώρα σας ακούμε. Ναι. Γεια σας. Είμαι ο Γιάννης ο Φράγκος, πρόεδρος της Ομοσπονδίας Λεσβιακών Συλλόγων. Αξιότιμοι φίλοι και φίλες και αγαπητοί φίλοι, αξιότιμα μέλη της Λεσβιακής Ομογένειας στην Αμερική. Όπως σας είπα και πριν, και εγώ είμαι Έλληνας, ομογενής από την Αφρική. Έτσι χαίρομαι και μου έρχονται αναμνήσεις τον τρόπο που ζούσαμε εμείς οι ομογενείς στο εξωτερικό, όλοι που ζούμε στο εξωτερικό και ειδικά η Μυτιληνή. Στο Σουδάν υπήρχε μια μεγάλη παροικία Μυτιληνή, η οποία έπαιξε και σπουδαίο ρόλο. Είναι πραγματικά μεγάλη μου χαρά σαν πρόεδρος της Ομοσπονδίας Λεσβιακών Συλλόγων Αττικής, αλλά και ως Λέσβιος που μεγάλωσε με τις ιστορίες και τα βιώματα αυτής της γης. Να βρίσκομαι σήμερα μαζί σας, έστω και διαδικτυακά, σε αυτήν την τόσο σημαντική ημέρα μνήμης. Η 8η Δεκεμβρίου του 1912 δεν είναι απλώς μια ημερομηνία στο ημερολόγιο. Είναι ένα κομμάτι της δικής μας συλλογικής ψυχής. Είναι η μέρα που η Λέσβος αναστέναξε ελεύθερη μετά από αιώνες. Και κάθε φορά που τιμούμε αυτή την επέτειο, νιώθω, όπως όλοι μας βέβαια, πως τιμούμε και τις ρίζες μας, την οικογενειακή μας ιστορία, τους ανθρώπους που μας έφεραν μέχρι εδώ. Γι' αυτό η σημερινή μας εκδήλωση έχει για μένα μια ιδιαίτερη συγκίνηση, γιατί αναδεικνύει κάτι που προσωπικά θεωρώ από το πιο σπουδαία κεφάλαια της λεσβιακής ιστορίας, τη συμβολή των λεσβίων της Αμερικής. Των δικών μας ανθρώπων που παρά την απόσταση δεν ξέχασαν ποτέ τον τόπο μας. Με βαθύ σεβασμό θυμόμαστε όλοι πώς δημιουργήθηκε η λεσβιακή φάλαγγα, αυτή η ομάδα των λεσβίων ομογενών που άφησαν την Αμερική και ήρθαν να πολεμήσουν για την πατρίδα. Μια πράξη που για μένα και πιστεύω για όλους μας δεν είναι απλώς ιστορικό γεγονός, είναι ένα μάθημα αξιών. Τους φαντάζομαι, όπως περιγράφουν οι μαρτυρίες της εποχής, να φτάνουν στο νησί κρατώντας τα ελληνικά λάβαρα
και συμβολικά και τις αμερικάνικες σημαίες. Ένα ζωντανό μήνυμα ότι οι καρδιές των λεσβίων χτυπούσαν πάντα σε δύο πατρίδες, την πατρίδα της γέννησης και την πατρίδα που τους αγκάλιασε. Μάζεψα ορισμένα στοιχεία για τη λεσβιακή φάλαγγα, θα σας τα αναφέρω, ότι συγκροτήθηκε από τους Έλληνες της ομογενείς αφού εξοπλήθηκαν και φόρεσαν και στρατιωτική σχολή και τους παρέδωσαν και όπλα και κάθε ένας έλαβε 2.000 ευρώ, 2.000 αμερικάνικες λίρες να τις παραδώσει στην ελληνική κυβέρνηση, να περιμένετε ότι τελειώσει να τις παραδώσει στην ελληνική κυβέρνηση για βοήθεια στο κράτος. Έφτασαν το Νοέμβρη, 17 Νοέμβρη, και με εντολή του Υπουργού Ναυτικού συγκροτήθηκαν σε σώμα με διοικητή τον κύριο Μανουσάκη. Η επιθυμία τους ήταν να πάνε στη Μυτιλήνη, εκπαιδεύτηκαν και έτσι έφτασαν στη Μυτιλήνη. Στη Μονή πολέμησαν, ήταν καταλυτική η παρουσία τους στη μάχη του Κλαβάδου και σήμερα, όπως όλοι γνωρίζουμε, στη Μονή Λιμόνος υπάρχει μουσείο των Ποσόντων και υπάρχει και μνήμα που αναφέρεται για έναν αξιωματικό, για 18 στρατιώτες και για ένα καλόγερο. Σας ευχαριστώ πολύ. Ζήτω η Ελλάδα, ζήτω η Λέσβος. Ευχαριστώ. Τώρα νομίζω ότι είμαστε έτοιμοι για τον επίσημη ομιλία, παρουσίαση. Ο εδεσιμότατος, αν είναι διαθέσιμος αν μας ακούει. Κύριε εδεσιμότατε Καταξινέα, αν έχετε την καλοσύνη, μπορείτε να ξεκινήσετε. Σας ακούμε. Ακούγομαι. Βεβαίως. Ακούγομαι, ναι, λοιπόν. Χαιρετίζω και εγώ με τη σειρά μου την εκδήλωση αυτή. Συγχαίρω πρωτίστως τους διοργανωτάς, οι οποίοι μας δίνουν την ευκαιρία. Τώρα σας χάσαμε όμως. Χάθηκε. Κλείσει όμως το πολέμος. Μ' ακούτε? Thank you, Γιώργο. Έκανες unmute? Ναι, έκανα.
Ναι, ακούγεστε, ναι. Λοιπόν, χαιρετίζω και εγώ με τη σειρά μου την όμορφη αυτή εκδήλωση. Συγχαίρω ιδιαίτερως τους διοργανωτές αυτής της εκδηλώσεως, η οποία μας δίνει την δυνατότητα αυτή την επαιτειακή ημέρα, όπου γιορτάζουμε την απελευθέρωση της νήσου μας, να την επικοινωνούμε με τη δυνατότητα που μας δίνει η τεχνολογία, η εγγύη και η μακρά και η εγγύη, και να ανταλλάσσουμε εδώ τις απόψεις μας και να συμπανηγυρίζουμε το μεγάλο αυτό γεγονός της βάσης του Κλαπάδου, το οποίο αποτελεί την αφετηρία της ενσωματώσεως της νήσου μας στον κορμό του ελληνικού κράτους. Όσον αφορά τώρα τα ιστορικά στοιχεία της μάχης, μπορούμε να πούμε ότι η μάχη του Κλαπάδου πραγματοποιημένη την 8η Δεκεμβρίου 1912 σηματοδοτεί τη λήξη της Οθωμανοκρατίας στην Λέσβο και την παράλληλη ένταξή της στον πολιτικό και διοικητικό κορμό του ελληνικού κράτους. Το νησί της Λέσβου, οθωμανοκρατούμενο από το 1462, όταν οι στρατιωτικές δυνάμεις του Μωάμεθ του Πίτα του Πορφητή καταλαμβάνουν τη λεσβιακή γη, αλλά έχοντας και μια προϊστορία κατοχής από τη γενοατική οικογένεια των Ζακελούζων, η οποία κράτησε από το 1355 έως, όπως προϋπόστη, το 1462, όταν δηλαδή το νησί καταλαμβάνεται από τους Οθωμανούς. Οπότε μιλάμε ουσιαστικά για μια περίοδο 557 ετών ξένης κατοχής της νήσου. Μετά τη μάχη του Κλαπάδου, το νησί ενσωματώνεται στον πολιτικό εθνικό κορμό του ελληνικού κράτους. Η απελευθέρωση της Λέσβου ήταν αποτέλεσμα των νικηφόρων μαχών του ελληνικού στρατού έναντι του αντίστοιχου Οθωμανικού κατά τον πρώτο Βαλκανικό πόλεμο, και αρχίζει ο οποίος αρχίζει το 1912 και κατά τον οποίο οι συνασπισμένες βαλκανικές χώρες της Ελλάδος, της Σερβίας, της Βουλγαρίας και του Μαυροβουνίου βάλουν εναντίον της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και επιτυγχάνουν την απόσπαση του μεγαλύτερου μέρους των εδαφών των Οθωμανών στην Βαλκανική Χερσόνησο. Ο πόλεμος τηρίζει με τη συνθήκη του Λονδίνου το 1913, που συνομολογήθηκε μεταξύ των συμμάχων νικητών, δηλαδή των κρατών της Ελλάδος, της Σερβίας, της Βουλγαρίας και του Μαυροβουνίου, και της ηττημένης Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Η απελευθέρωση της νήσου ξεκινά την 8η Νοεμβρίου του 1912, ένα μήνα δηλαδή πριν τη μάχη του Κλαπάδου, κατά την ημέρα του εορτασμού της συνάρτησης των Πανεγίων Ταξιαρχών, όταν τα ελληνικά στρατεύματα αποβιβάζονται στην πόλη της Μυτιλήνης και τα αντίστοιχα τουρκικά υποχωρούν στα ενδότερα του νησιού και εν συνεχεία ταμπουρώνονται στην περιοχή του Κλαπάδου, ένα καθαρά μουσουλμανικό χωριό, όπου θεωρούν ότι το φυσικό ανάγλυφο και η στρατιωτική οχύρωση της περιοχής θα έδιναν στους Οθωμανούς τη δυνατότητα να διασφαλίσουν την κυριαρχία τους. Η κατοχή όμως της Μυτιλήνης από τον ελληνικό στρατό και η κατοχή του υπόλοιπου νησιού από τους Οθωμανούς δημιουργεί στο νησί μια ιδιότυπη κατάσταση, καθώς το νησί, διοικούμενο από δύο αρκές, ασφάλεια ουσιαστικά επικρατεί μόνο στην πόλη της Μυτιλήνης, ενώ στα χωριά του νησιού επικρατεί η δράση παραστρατιωτικών ομάδων, τόσο χριστιανών αλλά και πολύ περισσότερο μουσουλμάνων. Τις ομάδες των χριστιανών ανταρτών, οι οποίες οργανώθηκαν από την ελληνική διοίκηση προκειμένου να χρησιμεύσουν για τη συλλογή πληροφοριών, είχαν διεισδύσει και κακοποιά στοιχεία και η δράση τους αναπτύχθηκε εις βάρος των τουρκικών πληθυσμών στα χωριά της Γέρας, στα Κεραμιά, στον Παλτίκη, στην Κόμη, στην Γαλονή και την Άγρα. Παρόμοιες παραστρατιωτικές οργανώσεις είχαν δημιουργηθεί από τους Οθωμανούς, συγκροτούμενος από ατάκτους αντάρτες, τους ονομαζομένους Πενταΐδες,
που λιμένονταν τα βόρεια χωριά, της Νήσου, δηλαδή το Μανταμάδο, τη Καμιά, το Μόλιβο, την Πέτρα, την Ερεσό, την Άντισα, το Μεσότοπο, την Ψερούτα και τα Παράγγελα. Η κακοποιός δράση των Πενταΐδων εντάθηκε στην Πέτρα από τη 10η Νοεμβρίου έως και την 6η Δεκεμβρίου, ημέρα εορτής του Αγίου Νικολάου. Συγκεκριμένα στην Πέτρα, Τούρκοι χωροφύλακες και άτακτοι συλλαμβάνουν 5 προύχοντες του χωριού και μετά από βασανιστήρια σκοτώνουν τον προύχοντα Ελευθέρη Τατά, το οποίο το σώμα διαμέλησαν, ενώ την εν λόγω δολοφονία θα ακολουθήσουν οι δολοφονίες 5 ακόμα αθώων πολιτών. Αρκετοί υπήρξαν και οι ξυλοδαρμοί και οι απαγωγές, ανυποψίας των πολιτών, οι λελεσίες καταστημάτων και οικειών. Το καταστρεπτικό μένος των Τούρκων καταλήγει στον εμπρισμό του χωριού, ο οποίος έγινε βάση σχεδίου, το οποίο έχει εγκριθεί από το Οθωμανικό Αρχηγείο των Κλαπάδων. Ένα μήνα μετά την απόβαση του ελληνικού στρατού στη Μυτιλήνη και επιπλέον ενισχυμένου με τη στρατιωτική δύναμη των 1.800 ανδρών από την Ελλάδα που κατέφθασαν στο νησί, μεταξύ αυτών και η λεσβιακή φάλαγγα, ο ελληνικός στρατός ξεκινά τη γενική του επίθεση τη Δευτέρα Δεκεμβρίου και απελευθερώνει στις 3 και στις 4 του αυτού μηνός διαδοχικά τα χωριά Πηγή, Κόμη, Αγία Παρασκευή, Αρίσβη, Καλονή και Δάφια. Από τις 5 έως τις 8 Δεκεμβρίου δόθηκαν οι τελευταίες μάχες στην ευρύτερη περιοχή της Καλονής, που επισφράγησαν την επικράτηση της ελληνικής πλευράς. Πιο συγκεκριμένα, η τελευταία μάχη δόθηκε στον Κλαπάδο, όπου είχαν παραταχθεί τα Οθωμανικά στρατεύματα προκειμένου να εμποδίσουν την πλήρη κατάληψη του νησιού. Συγκεκριμένα οι δυνάμεις των ελληνικών στρατευμάτων συγκρότησαν 2 φάλαγγες με προορισμό τον Κλαπάδο. Η μία ξεκινούσε από τους Λάμπου-Μήλους και η άλλη από τη Θερμή, με σκοπό να επιβάλλουν κρυό και να στραγγαλίσουν τον αντίπαλο. Με την επιτυχή πορεία τους και με τη δημιουργία κέντρων ανεφοδιασμού στην Καλονή και στην Αγία Παρασκευή, οι τελευταίες ένοπλες συγκρούσεις έλαβαν χώρα στις 7 Δεκεμβρίου, ισχυραίνοντας τη θέση των Οθωμανών. Τελικά, το πρωί της 8ης Δεκεμβρίου, κατόπιν διαπραγματεύσεων, υπεγράφει το πρωτόκολλο παράδοσης των τουρκικών στρατευμάτων στο λόφο του Πετσοπά, με την παρουσία από την πλευρά του Οθωμανικού στρατού του Λοχαγού Αχμέτ Ιξάν και του Αμφαλοκαγού Κεμάλ και από την πλευρά των Ελλήνων του υποπλιάρχου Κωνσταντίνου Μελά και του Λοχαγού Ελευθερίου Βερνάρδου. Ακολούθησε η παράδοση των όπλων του Οθωμανικού στρατού καθώς και τη σημαία τους, η οποία πλέον φυλάσσεται στο Μουσείο της Μονής Λιμόνος. Οι απώλειες της ελληνικής πλευράς αριθμούν 20 νεκρούς και προς τιμήν τους ανεγέρθηκε επικίνδυα ύλη πεσόντων υπέρ της ελευθερίας της Λέσβου στο λόφο του Τυραννιδίου, όπου κάθε χρόνο ψάλεται τη μνημόσυνος δέησης υπέρ της αναπαύσεως των ψυχών των πεσόντων στις μάχες της απελευθερώσεως της γης μας. Στη μάχη του Κλαπάδου, μεγάλη ήταν και η συμβολή της τοπικής μας εκκλησίας υπέρ του ελληνικού στρατού και πιο συγκεκριμένα της Ιεράς Μονής Λιμόνος. Κάτι που δεικνύει για μια ακόμη φορά την αδιάλειπτη σχέση του ελληνισμού με την Ορθοδοξία. Καθώς εν αυτή συναντώνται αφενός μεν ο υψηλός στοχασμός της αρχαίας ελληνικής φιλοσοφίας, ο οποίος βρίσκει απάντηση στο γενικότερο ανθρωπιστικό του προβληματισμό, με την θεωρήμονα διδασκαλία του χριστιανισμού, η οποία προσλαμβάνει την αρχαία ελληνική σκέψη για να διατυπώσει λεξικά και σχηματικά την αποκεφαλημένη θεία αλήθεια. Η Μονή, η οποία μέχρι και σήμερα διαθέτει αρκετό τμήμα του στεγασμένου χώρου της για την εξυπηρέτηση των αναγκών του ελληνικού στρατού και κατά την περίοδο εκείνη της μάχης του Κλαπάδου δίνει την αρρωγή της στον ελληνικό στρατό, δίνοντάς του στέγη και τρόφιμα, αλλά και την ανθρώπινη ζωή ενός μοναχού του νεοφύτου Καμένου, ο οποίος σκοτώνεται από τα εχθρικά πυρά. Αξίζει να σημειωθεί ότι η Ιερά Μονή ψηφίζει μετά τη μάχη ακόμα και τους Οθωμανούς.
δείχνοντας και υλοποιώντας εμπράκτος τον Ευαγγελικό Λόγο περί συμπαραστάσεως και ελέους τον κάθε εμπερίστατο πάσχοντα άνθρωπο, από όποια φυλή και θρησκεία κι αν αυτός προέρχεται. Συμφώνως με την παραβολή του καλού Σαμαρίτη και σύμφωνα με το αγιογραφικό, με είδατε πεινώντα και ούτε εδώ κατέλη φαγή. Εν κατακλείδη, θα ήθελα να ευχαριστήσω τους διοργανωτάς αυτής της διασκέψεως, όλους εσάς που συμμετέχετε σε αυτήν και να ευχηθώ ο Πανάγιος Θεός, δια πρεσβειών του Αγίου Ιγνατίου, κτήτορος της Ιεράς Μονής Λιμώνος, της οποίας τον ερχόμενο χρόνο, το 2026, θα εορτάσουμε την πεντηκοσιαστή επέτειο από τις εκκλησιώς της, να δείτε σε όλους μας πλουσίως την αγιοπνευματική του δωρεά και την κατάμπο υγεία. Βεβαίως, η μάχη του Κλαπάδου σηματοδοτεί την ένταξη της Ολυμπιακής Γης στον κορμό του ελληνικού κράτους, αλλά δυστυχώς η απέναντι χριστιανική ακτή, ο Πόντος, η Βόρεια Ήπειρος, ακόμα δεν έχουν απελευθερωθεί. Έμειναν δηλαδή υπό την σκλαβιά των Οθωμανών και η Βόρεια Ήπειρος υπό την προτεσή των Αλβανών. Δυστυχώς, η εμπλοκή της Ελλάδας στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, εάν και έδειξε ότι είχε ευφύωνα αποτελέσματα, θα είχε ουσιαστική τελεσφόρηση της μεγάλης ιδέας, δυστυχώς κατέληξε τη μικρασιατική καταστροφή από λάθη πολιτικά, από τον διχασμό των εθνικών, και οι ελληνικοί πληθυσμοί της μικρασιατικής γης, οι οποίοι ήταν αυτόκτονες και αντλούσαν την ιστορική τους ύπαρξη εκεί για χιλιάδες, για 2.000 και 3.000 χρόνια, δυστυχώς εξαυραποδίτησαν και αυτή τη στιγμή έχουμε πλέον εκταμένες πατρίδες, οι οποίες για μας δεν πρέπει να είναι εκταμένες, αλλά αριθμόνικες. Γιατί μπορεί, αν τα δούμε τα ελληνικά, μέσα από τον πραγματισμό της σημερινής καταστάσεως, μπορεί να είναι η εφικτή απελευθέρωσή τους, αλλά η απεμπούληση της ελληνικότητάς τους μέσα από τη συνείδησή μας είναι τεράστιο λάθος. Σας ευχαριστώ, να είστε καλά και του χρόνου πάλι να συνεργαστούμε αυτή την μεγάλη επέτειο για το μήνυμα και πάλι το Κλαπάδο που σηματοδοτεί την ημέρα όπου το Αρχικά είναι. Μιχάλη, νομίζω ότι ευχαριστούμε τον Δεσιμότατο και Μιχάλη, νομίζω ότι προχωράμε στη συνέχεια της εκδήλωσης. Μάλιστα. Δεν ξέρω αν υπάρχει κάποιος που θα ήθελε να απευθύνει ένα τελευταίο χαιρετισμό. Έχουμε ξεχάσει κάποιον από τους καλεσμένους. Θα ήθελα να ευχαριστήσω από την ΟΛΣΑ όλους τους καλεσμένους. Για μένα που είμαι καινούριος πρόεδρος και συνδέομαι πρώτη φορά μαζί σας, σας εύχομαι καλές γιορτές και να μην ξεχνάμε την πατρίδα μας. Ευχαριστώ. Δεν ξεχάσουμε ποτέ. Λοιπόν, νομίζω, αγαπητοί καλεσμένοι, αγαπητέ Μιχάλη, η ψυχή αυτής της εκδήλωσης. Γιώργο, σε ευχαριστούμε για... Ναι, ακούγεσαι. Γεια σου Γιώργο, γεια σας αγαπητοί φίλοι. Τα λέμε και φέτος. Έτσι, είπα να μιλήσω και εγώ να πω ένα χαιρετισμό. Σας τα έχω γράψει κιόλας. Δεν ξέρω αν μπορείτε να τα δείτε στο chat που λέμε. Για να ψάξουμε το chat, για να το δούμε εδώ πέρα. Έτσι, να μιλάμε λίγο normal, έτσι, ωραία. Είναι πολύ σημαντικό ότι ανταμώνουμε και για άλλη μια χρονιά. Ελπίζω να είστε... Ναι, εδώ είσαι. Ναι. Είναι πολύ σημαντική η πρωτοβουλία που παίρνει η Ομοσπονδία των αγαπητών μας αποδήμων της Αμερικής, των συλλόγων της Αμερικής και του Καναδά. Είναι πολύ σημαντική γιατί μας φέρνει κοντά και μπορούμε να διαμορφώσουμε συνθήκες καλύτερης συνεργασίας είτε εντός των συλλόγων μας, είτε για τους αποδήμους μας που το έχουν πολύ μεγάλη ανάγκη. Γι' αυτό που λέω πάντοτε,
είναι ότι τουλάχιστον να νοιαζόμαστε εμείς εδώ οι Έλληνες της μητέρας πατρίδας όσο νοιάζονται και οι απόδημοι για την πατέρα πατρίδα. Είναι νομίζω ένα έλλειμμα αυτό. Να πω χρόνια πολλά. Ευχαριστώ για τη συμμετοχή. Πήγαμε πολύ καλά τα προηγούμενα χρόνια. Μακάρι κάθε χρόνο να ανταμώνουμε. Οι σύλλογοι κάνουν μεγάλο αγώνα. Ξέρω ότι τον ίδιο αγώνα κάνετε και εσείς στην Αμερική και όπου αλλού υπάρχουν απόδημοι. Τα πράγματα δεν είναι πάντοτε τόσο καλά. Ξέρει πολύ καλά ο κύριος Μπουρνιάς, που τον βλέπω τώρα μπροστά μου, ως υπεύθυνος των Αποδήμων Ελληνισμού για το Βόρειο Αιγαίο. Ευχής έργο θα ήταν και σε έναν βαθμό και υποχρέωση και η περιφέρεια να βοηθήσει σε μεγαλύτερο βαθμό αυτή τη σύσφυξη των σχέσεων και τα προβλήματα που μπορεί να υπάρχουν κατά καιρούς και κατά τόπους για τους αποδήμους μας. Είχαμε πει, αγαπητέ Παντελή, να κάναμε και από πέρσι μια πρωτοβουλία ανταμώματος στη Λέσβο των αποδήμων μας από όλο τον κόσμο. Πολύ σωστά. Ξέρω ότι το δουλεύεις, υπάρχουν τεχνικές δυσκολίες, το οικονομικό είναι ένα ζήτημα. Πάντοτε ας διαδικτυωθούμε και ας συντονιστούμε καλύτερα έτσι ώστε του χρόνου ή φέτος το καλοκαίρι, δεν ξέρω, φέτος το καλοκαίρι, του χρόνου το καλοκαίρι, να μπορέσουμε να το πετύχουμε. Να είστε γεροί όλοι. Ευχαριστούμε τον φίλο Μιχάλη, τον φίλο τον Γιώργο, που μας τιμάει και από την επαγγελματική του ιδιότητα στην Αμερική. Φυσικά όλους εσάς, τον κύριο Νικοδήμου και τον συνεβασμένο Μητροπολίτη μας, ο οποίος πάντοτε με υπομονή, με στοικότητα δίνει το παρόν και το χαιρετισμό του έτσι ώστε να ευλογήσει ταυτόχρονα και αυτή την συνάντηση. Να είστε καλά από μένα, να είστε καλά και από το Σύλλογο Μεσοτοπιτών, που να θυμίσω στην περίοδο των φοβίων, τα φόβια που λέγαμε ανάμεσα στην απελευθέρωση του Νοεμβρίου μέχρι και σήμερα, 8 Δεκεμβρίου, χάσαμε 6 μεσοτοπίτες στη μάχη του Μεσοτόπου και έναν στη μάχη του Κλαπάδου που υπέκυψε μετά στο Μεσότοπο. Το χωριό μας είναι μαζί με την Πέτρα τα δύο χωριά που δώσανε το μεγαλύτερο ποσοστό ανθρώπινου δυναμικού στον αγώνα. Να είστε καλά και πάντοτε χαρούμενοι. Ωραία, να λοιπόν. σε καλά νεκτάρια και αν μου επιτρέπετε, κυρία Σημέλη, Βεβαίως. Αυτό που είπατε είναι και καλώς το είπατε, γιατί θα πρέπει να το γνωρίζουν όλοι, πως γίνεται μια προσπάθεια από την περιφέρεια για να μπορέσουμε να κάνουμε ένα αντάμωμα της ομογένειας της Λέσβου στην Λέσβο. Αυτή η προσπάθεια νομίζω θα πρέπει να γίνει πιο οργανωμένα. Θα κάνουμε επικοινωνία με όλους σας από την περιφέρεια να μπορέσουμε να συντονιστούμε για να κάνουμε κάτι πολύ όμορφο στο νησί της Λέσβου και να γνωριστούμε προσωπικά όλοι ακόμα καλύτερα. Συγγνώμη για την παρέμβαση αυτή. Αλίμονο. Λοιπόν, Μιχάλη, ένα τελευταίο χαιρετισμό πριν κλείσουμε. Θα είναι σωστό να εκφράσουμε τη χαρά μας και επίσης όσες δυσκολίες παρουσιαστήκανε να μας υπενθυμίσουν τον αγώνα που κάνανε οι φιλικοί το 1821, που οι άνθρωποι δεν είχαν δυνατότητες και όμως βάλαν τα πράγματα μαζί. Θέλουμε να ευχαριστήσουμε τον σεβασμιότατο Μητροπολίτη Μυθύμνης, τον κύριο Χρυσόστομο, γιατί πάντοτε βρίσκεται μαζί μας, δείχνει την αγάπη του και εμείς ανταποδίδουμε και εμείς την αγάπη μας προς εκείνον. Επίσης, θέλω να ευχαριστήσω τον κύριο Παντελή Μπουρνιά, που με χαρά βγήκε στην εκδήλωσή μας για να πει τον χαιρετισμό του και για να εκπροσωπήσει τον Περιφερειάρχη, τον δόκτωρα Κωνσταντίνο Μουτζούρη. Επίσης, θέλω να ευχαριστήσω τον κύριο Ιωάννη Φράγκο και έμαθα ότι έχει τη δυνατότητα να ξέρει και τον ελληνισμό που ήταν στην Ήπειρο, που πρωτεύουσά της ήταν η Αλεξάνδρεια ένα διάστημα. Χαρήκαμε που τον ακούσαμε. Ευχαριστώ και εγώ. Ναι. Θέλω να ευχαριστήσω τον νέο μας πρόεδρο του Συλλόγου Μετελληναίων,
τον κύριο Κώστα Γαλίτο, ένας άνθρωπος δυναμικός, ένας άνθρωπος έντιμος, έχει προσόντα να διευθύνει με οργάνωση και είμαστε περήφανοι για εκείνον. Και δεν ξέρω ποιον έχω. Χαρήκαμε που ακούσαμε τον Πάτερ Παναγιώτη Καταξινό, πάρα πολύ ομιλία του, και χαρήκαμε που ακούσαμε και τον κύριο Ιωάννη Κράλη, και χάρηκα που τους είδα το καλοκαίρι στην Μητρόπολη, όλοι πρόθυμοι και ευγενικοί. Τώρα βλέπω τον Δημήτρη τον Καπιτανό. Δημήτρη, σε ευχαριστούμε που είσαι στο ίντερνετ, και πιο μπροστά είδα τον Στράτο τον Καμίτσο και τον ευχαριστούμε, και ευχαριστούμε όλους όσους μας τιμήσατε με την παρουσία σας και βγήκατε στην εκδήλωσή μας. Γιώργο, σε σένα 1000 ευχαριστώ για πολλά χρόνια στηρίζεις. Χαρά μου. Και εύχομαι πάλι και το χρόνο να είμαστε μαζί. Εντάξει, λοιπόν, να είστε καλά, δυνατοί, καλή αντάμωση. Γεια σας. Καλές γιορτές σε όλους. Να είστε καλά. Γεια. Να είστε καλά. Να είστε καλά.